Έτσι, με τις ψήφους, ωραία. Πάμε στο επόμενο θέμα που είναι οι εκλογές για το συμπαραστάτη του Δημότη. Ναι. Η διαδικασία γίνεται με τον ίδιο υποψήφιο. Δεν προβλέπεται από τον νόμο να έρθει καινούριος υποψήφιος να καταθέσει χαρτιά κτλ. Ή ψηφίζεται ή αποσύρεται, πάντως πάει με τον ίδιο υποψήφιο. Ναι, δεν εκλέγεται. Ένα σταυρό βάζουμε. Χάνεται η θέση αυτή. Ναι. Νεκρώνεται για 5 χρόνια η θέση. Για το συμπαραστάτη του Δημότη ήρθε στην προηγούμενη φορά ο κύριος υποψήφιος. Οι εκλογές τώρα γίνονται με αυτόν τον υποψήφιο. Εάν δεν είναι επαναληπτική ψηφοφορία, εάν δεν εκλεγεί η θέση... Ναι, αλλά γίνεται με αυτόν γιατί δεν μπορεί να είναι κι άλλος υποψήφιος. Αυτή είναι επαναληπτική. Ναι, αυτό είναι επαναληπτική. Μπορεί να ξαναγίνει η διαδικασία ξανά. Σήμερα είναι ο ίδιος η επαναληπτική. Και με άλλους υποψηφίους. Αυτό το ξέρω. Για αυτή την εκλογή λέμε. Εγώ είπα για 5 χρόνια. Εντάξει. Λοιπόν, εντάξει. Δεν είναι για 5 χρόνια. Αυτή γίνεται με τον ίδιο υποψήφιο. Για την επόμενη θα δούμε αν έρθει άλλος υποψήφιος και πώς θα γίνει και αν θα προκηρυχθεί άλλο. Εντάξει. Όχι. Λοιπόν, πάμε τώρα... Κυρία Πρόεδρε, ορίστε. Να πω κάτι, μπορώ. Θα ήθελα να απευθυνθώ στο Συμβούλιο και να τους πω ότι για την εκλογή του Δημότη, αν εξαιρέσουμε τη λαϊκή συσπήρωση που είναι κατά του θεσμού, και δεν έχω κάτι να πω, όπως και προηγουμένως, είναι η μόνη πραγματικά παράταξη που και με τα πανεπιστήμια και τα λοιπά τους ακούμε σεβασμό, γιατί έχουν μια άλλη κουλτούρα και ένα σεβασμό. Τα άλλα γίνονται πολλά παιχνίδια. Θα ήθελα να πω ότι είναι αμαρτία να χαθεί μια θέση του συνήγορου του Δημότη, δηλαδή να έρχεται ο πολίτης και να μπορεί αυτός με χαρτιά να στείλει στην περιφέρεια, να υπερασπίσει τον πολίτη, εκτός από τις παρατάξεις, που έχει μια άποψη το Κομμουνιστικό Κόμμα και τη σέβομαι, αν διαφωνούμε, να πάρουμε μια απόφαση κατά. Δηλαδή να μην υπάρχει συνήγορος του Δημότη, ούτε να υπάρχει αυτός ο ανταγωνισμός, εάν θα είναι κάποιος ή δεν θα είναι κάποιος, ή να παίζουμε ένα πολιτικό παιχνίδι στο πρόσωπο του οποιοδήποτε υποψήφιου. Αν πραγματικά υπάρχει κάποιος άλλος υποψήφιος και πραγματικά μπορούμε να τον βάλουμε, να γίνει και αυτό. Δεν έχω αντίρρηση. Αλλά να χαθεί θέση για 5 χρόνια να μην έχει καθόλου ο Δήμος. Ναι, αν χαθεί και οι άλλοι, τελείωσε. Ναι. Εντάξει. Σας παρακαλώ, μην κάνουμε διαλόγους. Εντάξει, κύριε Παρασκευόπουλο. Εμείς όταν καλεστήκαμε επί θητείας του Λαγουδάκη, πραγματικά ψηφίσαμε και βγήκε ο κύριος Πετράς. Δεν χάθηκε η θέση. Θα παρακαλέσω και το Δήμο. Εγώ νομίζω αυτή η θέση... Ναι, χάθηκε. Εντάξει. Ωραία. Εντάξει. Εγώ κάνω μια προσπάθεια να μην χαθεί. Από εκεί και πέρα, ό,τι θέλετε. Ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφε. Πρέπει να πρετανεύσει η λογική για να... Αυτό λέτε, για να υπάρξει η θέση αυτή. Ωραία. Εντάξει. Η κυρία Νικόλα έχει το λόγο. Κύριε Βαγγελονικόλα. Κύριε Βαγγελονικόλα, τοποθετηθείτε στο μικρόφωνο. Δεν έχει να... Έτσι όπως το παρουσιάζετε, συνάδελφοι, είναι σαν να καταργούμε το θεσμό. Δεν καταργούμε το θεσμό. Έχουμε δικαίωμα να επιλέξουμε ένα πρόσωπο που θεωρούμε ότι πληρεί τις προϋποθέσεις. Με τον τρόπο που τοποθετηθήκατε, κύριε Παρασκευόπουλε, είναι σαν να μας βάζετε το μαχαίρι στο λαιμό. Ξέρουμε να ψηφίσουμε και ξέρουμε αν αυτή η θέση χάνεται και το ξέρετε κι εσείς. Οπότε μην εκβιάζετε τους νέους δημοτικούς συμβούλους. Αυτή είναι η αλήθεια. Κυρία Βαγγελονικόλα, χρησιμοποιείτε λέξεις οι οποίες δεν ενδείκνυται για το Δημοτικό Συμβούλιο. Μην εκβιάζετε σε εισαγωγικά. Κυρία Ελευθεράκη, αφού θέλετε να ακριβολογούμε και να είστε... Εντάξει, μα δεν υπάρχει λόγος, εκβιάζετε τώρα, δεν υπάρχει λόγος. Εγώ πρόταση έκανα, δεν εκβιάζω. Λοιπόν, εντάξει, πάμε στην ψηφοφορία. Ορίστε, κύριε Γκανά. Ναι. Βάζει κάτι προϋποθέσεις. Οι προϋποθέσεις αυτές προφανώς στην πρώτη ψηφοφορία
οι ψηφίσαντες συνάδελφοι δεν πίστηκαν ότι τις κατέχει ο συγκεκριμένος υποψήφιος. Και ξαναβάζει πάλι τώρα. Καλά κάνει και ξαναβάζει. Και ακούσαμε, εμείς δεν ξέρουμε, έχει δίκιο ο κύριο Νικολάκη, ο κύριος... Ναι. Και εμείς δεν γνωρίζουμε τις διαδικασίες. Εγώ δεν τις γνωρίζω. Αν τις γνωρίζει ο κύριος Ρουσάλης ή αν τις γνωρίζει ο κύριος Μαρίνης, μπορεί. Αλλά καλά κάνει η κυρία Νικολά και ο κύριος Λαγουδάκης και τις διευκρινίζει, για να ξέρουμε και εμείς, όχι θα χαθεί η θέση για την επόμενη Δεν είπαμε θα χαθεί, κύριε Γκανά. Όχι, εσείς δεν το είπατε, το είπε ο Δήμαρχος. Όχι, είχε λάθος ενημέρωση και εκείνος από την διευθύνση, δεν θα χαθεί η θέση. Μιλάμε για αυτή τη διαδικασία. Ναι, σας λέω ότι ακούσαμε. Εντάξει. Και εμείς λοιπόν το διορθώνουμε. Εντάξει, λοιπόν, πάμε στην ψηφοφορία. Ο κύριος Μαυρέας. Να πω κάτι, γιατί ίσως πάλι δεν γίνεται αντιληπτό. Για τον κύριο Γκανά, γιατί το βλέπω με αλήθεια, λέει ότι είναι διαδικασίες τέτοιες. Ο συνήγορος, κύριε Γκανά, προέρχεται με πρόταση της Δημοτικής Αρχής. Καλώς ή κακώς θα το κουβεντιάσουμε μια άλλη φορά, μπορεί έτσι. Λοιπόν, αν ήταν κι άλλοι προχτές, την προηγούμενη φορά, θα μπορούσαμε κάλλιστα, είχαμε κάνει ανοιχτή πρόσκληση. Θα μπορούσε να έρθει κάποιος άλλος από οπουδήποτε και να τον κουβεντιάσουμε όπως λέτε. Εγώ το βλέπω αληθινό αυτό. Και να πούμε ότι ξέρετε αυτός ήταν καλύτερος. Δεν ήρθε κανένας. Δεν ήρθε κανένας. Εμείς προτείναμε αυτό και το ξαναφέραμε. Τώρα, την επόμενη φορά, γιατί και είπε κάτι ο Γιώργος, τέλος πάντων είναι προηγούμενα αυτά, οι δημοτικές αρχές προτείνουν έναν άνθρωπο που νομίζουν ότι είναι κατάλληλος για να κάνει αυτή τη δουλειά. Μπορεί να είναι, μπορεί να μην είναι. Την επόμενη φορά λοιπόν, εάν έρθει μια άλλη πρόταση, άμα δεν θέλει η Δημοτική Αρχή, δεν θα ψηφιστεί. Καταλάβατε. Τώρα. Ορίστε, κύριε Λαγουδάκη. Κύριε Αντιπρόεδρε, κύριε Αντιδήμαρχε, εγώ ξέρω ότι η Δημοτική Αρχή θα εκλέξει αυτόν που θέλει, γιατί έχει την πλειοψηφία, λίμωνο. Άμα ήταν θα είχαμε πρώτοι κι εμείς. Άρα λοιπόν όλη η αντιπολίτευση μαζί, αντιπολίτευση, δεν μου αρέσει η λέξη αυτή, όλες οι άλλες παρατάξεις, γιατί η αντιπολίτευση στον τόπο μου δεν σκέφτομαι ποτέ ότι μπορώ να κάνω. Λοιπόν, όλες οι άλλες παρατάξεις λοιπόν, θα είχαν προτείνει. Επειδή ξέρουμε λοιπόν ότι δεν θα εκλεγεί, γι' αυτό και δεν προτείναμε. Ξέρουμε ότι εσείς έχετε την πλειοψηφία 15 άτομα και όμως την προηγούμενη εκλογή δεν πήρε 15, ούτε εσάς δεν πήρε ο υποψήφιος αυτός. Ούτε εσείς δεν ψηφίσατε, όχι εμείς. Σας παρακαλώ, ένα λεπτάκι. Λοιπόν, ένα λεπτάκι, σας παρακαλώ. Συνεπώς, λοιπόν, δεν ψηφίστηκε. Τώρα μου λέτε εσείς ότι κρυφή ψηφοφορία, αλλά εσείς είστε 15. Δεν πήρε 15 ο άνθρωπος. Σας παρακαλώ, λοιπόν, εντάξει, να σας πω τώρα, αυτή η κουβέντα που κάνουμε... 17 θέλει. 17 το ξέρω. Το ξέρω ότι θέλει 17. Κύριε Γκανά, ακούστε, πήρε 15 σταυρούς και ήθελε 17 για να εκλεγεί. Ναι. Τώρα, αυτή η κουβέντα που κάνουμε, αν ψηφίσαμε, τι κάνετε κτλ. Εγώ σας λέω λοιπόν, ως Προεδρείο, σας λέω ότι αυτή η διαδικασία είναι με τον ίδιο υποψήφιο, ήταν στη διάβια ανεβασμένο, μπορούσε να πάει οποιοδήποτε, ήρθε ο συγκεκριμένος υποψήφιος και γίνεται με αυτόν. Για την επόμενη φορά θα ξαναυπάρξει θέση και όταν είναι θα ξανασυζητήσουμε πάλι. Θα υπάρξει προκήρυξη και θα μπορεί ο καθένας και πάλι θα το ξαναδούμε. Αυτό. Ναι. Για αυτές τις εκλογές. Εγώ όμως δεν ξέρω ότι, επειδή ο κύριος Αντιδήμαρχος είπε ότι δεν γνωρίζω ότι εσείς θα βάλετε, γιατί δεν βάλαμε εμείς τον υποψήφιο. Εντάξει, κύριε Γκανά. Εσείς θα βάλετε. Εντάξει, ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Κύριε Λαγουδάκη, θέλετε κάτι? Ναι, ήθελα να πω δύο πράγματα. Κάνουμε τώρα μια... Κάνουμε μια κουβέντα που έχει να κάνει με το θέμα μας, κύριε Ελευθεράκη. Κάνουμε ψηφοφορία για τον συνήγορο, τον συμπαραστάτη του Δημότη και οφείλουμε να πούμε πράγματα και για τους πολίτες και για τους δημοτικούς συμβούλους που καλούνται να ψηφίσουν. Έτσι. Ναι, δεν έχει σημασία. Επαναλαμβάνεται η διαδικασία και άρα επαναλαμβάνεται και η τοποθέτηση των Δημοτικών Συμβούλων. Εγώ θα έλεγα στον κύριο Μαυρέα ότι ήθιστε μέχρι σήμερα, κύριε Μαυρέα, να αυτοπροτείνονται οι υποψήφοι. Ένα, για να αποφύγουμε τα κακό κείμενα, η δημοτική παράταξη, η δημοτική αρχή ή οτιδήποτε που δημιουργεί τριβές ή οτιδήποτε άλλο στο μυαλό κάποιον. Δεν το πιστεύω, αλλά λέω ότι μπορεί να συμβαίνει. Το ένα είναι αυτό. Αυτό που λέει όμως
ο θεσμός και που κατά την άποψή μου δεν το έλαβε υπόψη στη Δημοτική Αρχή του κ. Λαγουδάκου, κατεβάζοντας την πρόταση, είναι ότι πρέπει να είναι ένα άτομο, ένα πρόσωπο κοινής αποδοχής. Ένα άτομο που θα χαίρει της εμπιστοσύνης από όλες τις παρατάξεις. Γιατί δεν θα είναι δημοτικός υπάλληλος, δεν θα είναι κάποιος που θα καλείται μέσα στη διαδικασία την καθημερινή της πόλης μας να λύσει προβλήματα της Δημοτικής Αρχής. Θα είναι ο διαμεσολαβητής μεταξύ του πολίτη, της επιχείρησης και της Δημοτικής Αρχής ή των υπηρεσιών. Αυτό πρέπει να είναι λοιπόν μια προσωπικότητα που να καλύπτει ή που όσο το δυνατόν περισσότερο να χαίρει της εκτίμησης από όλους. Δεν έγινε καμιά τέτοια κουβέντα και γι' αυτό νομίζω λοιπόν δεν τοποθετούμε απέναντι στο πρόσωπο, τοποθετούμε στον τρόπο και στη διαδικασία που έγινε αυτή η λειτουργία. Θα έλεγα λοιπόν ότι από τη στιγμή που δεν υπήρξαν αυτοπροτάσεις, ενδεχομένως θα έπρεπε να γίνει μια πιο γενική κουβέντα. Εντάξει, τώρα κύριε Λαγουδάκο, εντάξει τώρα. Μια ερώτηση. Να μου κάνετε βεβαίως. Ο κύριος Πετράς, τον οποίο εμείς ψηφίσαμε σε διακεκριμένη ψήφο, σημαδεμένη για να σας αποδείξουμε ότι το ψηφίσαμε σε εμείς. μένα. Σε εσάς, εσείς το προτείνατε. Αυτό προτάθηκε. Έκανα... Λειτουργήσε την προηγούμενη θητεία διαδικτυακά ως συμπαραστάτης του Δημότη ή ως συμπαραστάτης του Δημάρχου. Ελάτε τώρα κύριε Όχι, επειδή έχουμε και δημότες εδώ. Ελάτε κύριε Λαγουδάκο τώρα. Μα υποβαθμίζετε το θεσμό τώρα. Αυτή τη στιγμή υποβαθμίζετε το θεσμό αυτή τη στιγμή. Εγώ το ψήφισα το θεσμό. Υποβαθμίζετε το θεσμό τώρα. Αυτή τη στιγμή τον υποβαθμίζετε. Ο συγκεκριμένος με ονοματεπώνυμο στα διαδίκτυα και στα Facebook, όταν σας εγκατέλειψαν οι δημοτικοί σύμβουλοι, οι αντιδήμαρχοι σας ήταν ο τελευταίος στη σχεδία που οδηγηθήκατε μαζί. Προσέξτε, έχω το λόγο, μου κάνει τέτοια επίθεση σε προσωπικό επίπεδο ο κύριος Λαγουδάκος, θα πρέπει να του απαντήσω και δεν θα μου επιτρέπετε. Θα πρέπει να του απαντήσω λοιπόν. Είναι ερώτηση, δεν είναι θέση. Παρακαλώ λοιπόν. Είναι ερώτηση. Αλλά μην μας βγάλετε όταν με εγκαταλείψετε Δημοτική Σύμβουλη. Αλλοδαπούς στον τόπο μας. Παρακαλώ κυρία Πρόεδρε, έχω το λόγο. Ανατρέξτε στα Facebook δημότες που μας κοιτάτε με το ονοματεπώνυμο. Ο κύριος αυτός που δεν άφηνε κουβέντα αξιολόγησης του προηγούμενου δημάρχου να μην τον υποστηρίζει. Σας παρακαλώ να λέτε. Πληρωνότανε ως συμπαραστάτης του Δημότη. Είχε τα πτυχία. Βεβαίως και χαχώς τα ψήφισα. Ωραία. Δημόσια το ανακάλυψε. Να προχωρήσουμε στην ψηφοφορία. Να μιλήσουμε για το τι έγινε στο παρελθόν. Να σας πω. Και αν ο κύριος Λαγουδάκος ψήφισε σωστά ή λάθος. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Στον πρώην δήμαρχο αυτό, όχι σε μένα. Έχω το λόγο κυρία Πρόεδρε. Δώστε κύριε Λαγουδάκη, σας παρακαλώ, ολοκληρώστε. Σας παρακαλώ, μην πετάγεστε όταν είναι. Να σας δώσω το λόγο, κυρία. Κυρία Βογδονικόλα, σας παρακαλώ λιγάκι, να σας δώσω το λόγο. Μα είναι ψηφοφορία συγκεκριμένη. Μα εσείς έχετε αφήσει να ανοίξει το θέμα. Μα ζήτησε ο κύριος Λαγουδάκης το λόγο, να μην τον δώσω. Έχετε αφήσει και έχει ανοίξει ένα θέμα για το τίποτα. Ψηφοφορία είναι μια επαναληπτική. Δεν θα μου υποδείξετε τι θα κάνω, κυρία Βογδονικόλα. Ναι, έτσι θα σας λέω, ναι. Πέστε, κύριε Λαγουδάκη, τι έχετε. Δεν λέτε ότι αφήνω και να τοποθετηθεί και ο επικεφαλής σας. Βεβαίως χάρη σας κάνω. Έτσι λέτε, χάρη σας κάνω. Αυτό λέτε τώρα. Αυτό λέτε, ότι σας κάνω χάρη. Αυτό λέτε τώρα μόλις. Αυτό λέτε τώρα μόλις. Αυτό λέτε μόλις τώρα. Αυτό λέτε μόλις τώρα. Σας παρακαλώ. Κύριε Λαγουδάκη, έχετε να κλείσετε, σας παρακαλώ, και δεν θα τοποθετηθεί άλλος. Ψηφοφορία κάνουμε. Τι είναι αυτό το πράγμα. Παρακαλώ, λοιπόν. Με τη σειρά, μην κάνετε ονομαστική ψηφοφορία όσοι ήθιστε, να τοποθετηθούμε όλοι. Σας παρακαλώ, δεν καταγράφετε κυρία Βογδονικόλα, άμα πετάγετε. Ολοκληρώστε κύριε Λαγουδάκη, σας παρακαλώ. Κύριε Λαγουδάκη, σας παρακαλώ, ολοκληρώστε. Λοιπόν, δεν είναι ευγενικό να πετάγεστε κυρία Βογδονικόλα, μπορείτε να τοποθετήσετε. Καταρχήν η πρόθεσή μου ήταν λοιπόν να αναδείξω τον τρόπο και τη λειτουργία του συμπαραστάτη του Δημότη και όχι να καταφερθώ ενάντια στον Δήμαρχο, όπως έκανε εκείνος, σε προσωπικό επίπεδο. Και εγώ αυτό που θα έλεγα λοιπόν σε όλους και όσους χρειάζονται ενημέρωση σε σχέση με την λειτουργία του συμπαραστάτη του Δημότη στην πόλη μας, για το πρώτο διάστημα, κύριε Παρασκευόπουλε, που ψηφίστηκε, γιατί
Τη δεύτερη φορά εμπάρκο υπήρξε από τη μεριά της δικής σας παράταξης και δεν μπόρεσε να εκλεγεί συμπαραστάτης του Δημότη. Εγώ αυτό που θα έλεγα λοιπόν σε όλους είναι να πάρουν τα πεπραγμένα του συμπαραστάτη του Δημότη, γιατί είναι σε δημόσιο λόγο και αναρτημένα στο διαδίκτυο, να ενημερωθούν με ποιο τρόπο λοιπόν λειτουργούσε ο συμπαραστάτης του Δημότη. Ευχαριστούμε. Σε σύγκριση πάντως με την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, εμείς αφήνουμε τον κόσμο να έχει όλο το λόγο. Σας λέω λοιπόν από την αρχή που ξεκινήσαμε ότι ένα αυτό είναι, εκείνο είναι, το άλλο είναι και τέλος. Δεν το θέλετε, όλοι θέλετε να τοποθετηθείτε και μετά κρίνετε και το Προεδρείο ότι γιατί τοποθετούμαστε πρέπει να πάμε στην ψηφοφορία. Ορίστε κύριε Μαυρέα. Εδώ δεν πρέπει να έχουμε εμπάθεια επί προσωπικού. Αυτός ο άνθρωπος, Γιάννη μου, μπορεί να ήταν καλύτερος από ένα Δημήτρη Πετρά που όντως ήταν ένα καλό παιδί και καλώς το ψήφισε, που λέει ο Λαουδάκος. Γιατί αποκλείεις το νέο παιδί ή το επόμενο παιδί να είναι καλύτερο? Θέλω να πω το εξής. Ένα λεπτό. Εγώ απάντησα. Δεν τοποθετήθηκα για το παιδί. Καταρχήν ξέρεις τι ψήφισα. Ναι, βρε παιδί μου. Δεν ξέρεις τι ψήφισα. Εγώ δεν είπα εγώ αυτό. Ίσα-ίσα που παρακαλώ, είπα, κύριε Μαυρέα. Ένα λεπτό, σε παρακαλώ. Εγώ είπα και προηγουμένως στον κύριο Γκανά ότι είναι μυστική ψηφοφορία και ο καθένας μπορεί να ψηφίσει ό,τι θέλει. Έχει δικαίωμα να κάτσει, να τον δει, να μιλήσει. Είχε έρθει εδώ πέρα. Αν ήταν κι άλλος, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε, να δούμε τις γνώσεις του, την παιδεία του ή ό,τι άλλο ήθελε ο καθένας. Έτσι. Αλλά τώρα κάνουμε μια κουβέντα άχαρη τώρα όμως. Δεν έπεται τώρα να μπούμε τώρα απέναντι σε έναν άνθρωπο που ήρθε εδώ και έβαλε τώρα την υποψηφιότητα. Ήταν αυτοπρόταση, δεν ήταν. Την έδωσε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Την είχαμε βγάλει στη διάβια. Είναι ο συνήγορος του Δημότη και της επιχείρησης για το πέραμα την πόλη μας. Κύριε Μαυρέα, κύριε Μαυρέα, κλείστε σας παρακαλώ. Δεν είπα ότι θα γίνει συμπαραστάτης του Δημάρχου. Κλείστε σας παρακαλώ κύριε Μαυρέα. Περνάμε στην ψηφοφορία. Τι πρέπει να γίνει για να είναι μια σωστή διαδικασία. Κύριε Πεταρβάνη, παρακαλώ, πείτε τα ονόματα, ξεκινήστε. Ο κύριος Ζουμπούλης. Επί της διαδικασίας θέλω να πω δύο κουβέντες. Τι να αργώ. Ποτέ δεν είμαι ομιλητικός, το ξέρετε. Το έχουμε εξαντλήσει αυτό το θέμα. Απλά θέλω να πω ότι δεν χάνεται η πενταετία. Μετά από 2 ψηφοφορίες... Το έχουμε πει 5 φορές αυτό το πράγμα. Ακριβώς αυτό το πράγμα. Το έχουμε πει. Το έχουμε πει αυτό το θέμα. Το τελειώσαμε. Πάμε στον επόμενο. Πεταρβάνης Κωνσταντίνος. Για τους συμβούλους να ξέρετε, ο σταυρός μόνο να υπάρχει σταυρός. Χωρίς σταυρός είναι άκυρο. Είναι άκυρο, το ρωτήσαμε. Χωρίς σταυρό είναι άκυρο. Ζερβάκης. Παπαγιαννάκης. Βασάλος. Παντελεάκος Κωνσταντίνος. Παπα-Νικολάου Σαράντος. Παπα-Νικολάου Σαράντος. Έλεος όμως που ήταν πάρα πλακώσεις παλιάρες.
Χονδροκούκης Ιωάννης. Ελευθεράκη Κωνσταντίνα. Γραμματικόπουλος Θεόδωρος. Λάπας Μάνθος. Γιαλελής Ιωάννης. Βαμβουκάκη Μαρία. Μαυρέας Παναγιώτης. Παρασκευόπουλος Γεώργιος. Γκανάς Δημήτριος. Βατίστα Χρυσούλα. Σιγά, σιγά. Μητακίδης Μιχαήλ.
Λαγουδάκης Ιωάννης. Βοηδονικόλα Παναγιώτα. Ρούσαλης Αθανάσιος. Συγγνώμη, Ρουσάλης. Βατίστας Βασίλειος. Απέχω. Μαρίνης Ευάγγελος. Μαντούβαλος 1. Θα τους κάνει σχετικά.
Μπορεί να βάλεις και δικό του. 2. Μαντούβαλος. 3. Άκυρο. 4. Μαντούβαλος. 5. Άκυρο. 6. Μαντούβαλος. 7. Μαντούβαλος. 8. Μαντούβαλος. 9. Άκυρο. 10. Άκυρο. 11. Λευκό. 12. Λευκό. 13. Μαντούβαλος. 14. Μαντούβαλος. 15. Μαντούβαλος. 16. Μαντούβαλος. 17. Μαντούβαλος. 18. Μαντούβαλος. 19. Μαντούβαλος. 20. Μαντούβαλος. 21. Μαντούβαλος. 22. Μαντούβαλος. 16 ψήφους, Ευγένη. 4
16 ψήφους. 4 άκυρα, 2 λευκά, 1 αποχή. Δεν εκλέγεται. Πάμε στο επόμενο θέμα.